γρήγορα! Σκάσε ρε! Δεν πειράζει! Δεξιά! Πέρασε! Πες τη μύτη! Κάτω! Κάνε! Πλουγάκι πίσω! Έξα για μόνος! Πάει! 4! 3! Θεέ μου ρε πάλι! Κύκλο! Βγήκε στα 5 είσαι! 4! Αργή του Γκάισε τώρα! Εδώ, Στράτο! Εδώ! Δεν πειράζει, πάμε! Περάσεις, μπήκες 6! Τράβα! Έτσι! Έλα Γιάννη, πέφτει Γιώργο! Πίσω Γιώργο! Πες του Νέο! Μην χρειάζεσαι, άκου το... Έτσι μες! Τώρα! Πάμε! Μάρκαρε, άπλωσε πόδι! Έλα Γιάννη, έλα πες! Μπήκες! Τώρα! Μπράβο! Εγώ! Γιώργο! 6! Μπράβο, ένα ξανά! Πήρες μπροστά! 6 και πλάγια είσαι! 6! Καλό! Πάμε! Πέρασες! Σούταρε εδώ σε μένα! Σήκω! Μόνος είσαι Δήμο! Μαζί είστε! Εδώ σούταρε! Εδώ σε μένα! Το κάνει! Δες! Μπράβο! Εδώ! Τώρα! Απαντή! Έλα Στράτο! Μπράβο! Μόνος εσύ! Εδώ! Μπράβο! Κόρνε! Έλα Στράτο! 5, 4! Το κάνει! Περνάει απέναντι! Ξανά! Σε μένα! 6, 5! Έλα πίσω! Έξω τώρα! Σούκαρε! Φύγε πίσω! Κι άλλο! Στράτο είναι και αυτό! Πάμε! Μπράβο! Γιώξε γρήγορα! Έλα πάμε! Φύγε κλουμπάτο! Οι δύο ομάδες παίξατε πάρα πολύ καλά. Αυτό όμως που πρέπει να κάνετε εσείς οι παίκτες, εκτός των παραγόντων, έτσι των προέδρων, των διοικητικών συμβουλίων, πρέπει να φέρετε και άλλα παιδιά στον χώρο. Πρέπει να φέρετε και άλλα παιδιά στο παιχνίδι. Παίξατε και οι δύο καλά, εντάξει, ο καλύτερος κέρδισε. Αλλά σε εσείς πρέπει να κάτσετε και να βρείτε και άλλα παιδιά και άλλους συναδέλφους και να έρθουν στο αγώνισμα. Μπράβο σας, έτσι σας θέλω λεβέντες, δίχως έτσι να έχουμε περιπέτειες στα παιχνίδια που κάνουμε και θα πάμε ακόμα καλύτερα. Μπράβο σε όλα τα παιδιά. Εντάξει, λοιπόν. Και καλές γιορτές, και καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Σε όλους, γιατί η πρώτη φορά νομίζω τελειώνει το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, όλος ο κύκλος και το κύπελλο τέλειωσε και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα τελείωσε. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Δημήτρη Στεφανή, τον Νοσοκομιακό, για όλη την προσπάθεια και όλες τις ομάδες και για την ομάδα που έφερε και πήρε την άκρη. Έλα Γιάννη! Έλα ρε Γιάννη! Φέρ' τα μικρά εδώ! Ξεκινάμε με την απονομή του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος. Δεύτερη θέση κατάλαβε η ομάδα της Αθήνας, το Αθλητικό Σωματείο Ποδοσφαίρου Τυφλών. Παρακαλεί τον κύριο Σματικιώτη για την απονομή. Ελπίζουμε το 2006 θα υπάρχουμε. Κατσάμπαλης Χριστόφορος από να κάνει ένα βήμα. Θα πάρω και αυτά. Θα τα εγώ μετά. Όχι, να τα δώσω άλλο στον αρχηγό και να τα δώσω. Γιάννη, θα βάλεις ανάποδα. Θα φτιάξω στα λεγενά εγώ. Ωραία.
Αλλάζω αυτό με αυτό που θα πάρεις. Και χαρτιά. Λουβάτος άπλωσε εκεί. Μπράβο, πάρε και το. Ευχαρίστω. Εγώ θέλω μπρέιλ τέτοιο. Τριανταφύλλου. Και φωναγιά. Αλικανιός. Αμπατζή. Αμπατζή. Θα έκανα και προφορά. Και την πρώτη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα την κατέλαβε ο Σύλλογος Θεσσαλονίκης, Χρυσός. Άρα βέβαια τι σου κάνουμε σήμερα. Κάνετε καμιά δήλωση. Θα κάνετε καμιά δήλωση στην κάμερα. Κύριε Κλουβάτο, θα κάνετε καμιά δήλωση στην κάμερα. Ο Άγγελος εδώ.